Γεια σας παιδιά, είμαι η Κωνσταντίνα και από εδώ είναι η φίλη μου η Envy. Η Envy είναι ένα ρομπότ με τεχνητή νοημοσύνη που κατασκευάστηκε από την ομάδα Coconut Robotics από τη Φλόρινα. Η κατασκευή αυτή έγινε στο πλαίσιο του 3ου Πανελλήνιου Διαγωνισμού του Generation Next. Για πες μας λοιπόν Envy, τι θα κάνουμε σήμερα? Φτιάξε τον δικό σου πίνακα ζωγραφικής με ένα εκρεμές. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σας δείξω πώς μπορείτε να ζωγραφίζετε σαν επιστήμονες. Ζωγραφίζουν οι επιστήμονες, κι όμως θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε έργα τέχνης με ένα εκρεμές. Πριν ξεκινήσουμε, δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω, τι είναι εκρεμές? Ένα απλό εκρεμές αποτελείται από ένα στερεό σώμα δεμένο με νήμα, το άλλο άκρο του οποίου βρίσκεται σταθερά δεμένο κάπου. Αν δώσουμε στο σώμα μία όθηση, αυτό μπορεί να κινείται γύρω από μία σταθερή θέση που ονομάζεται θέση ισορροπίας. Τότε λέμε πως το εκρεμές εκτελεί ταλαντώσεις. Η θέση ισορροπίας είναι εκείνη που το σώμα θα κρεμόταν ακίνητο αν δεν το σπρώχναμε, δηλαδή όταν το εκρεμές βρίσκεται σε ηρεμία. Στη λειτουργία του εκρεμούς παίζει καθοριστικό ρόλο η δύναμη της βαρύτητας που δέχεται από τη γη. Αν το εκρεμές δεν βρίσκεται μέσα σε ένα βαρυτικό πεδίο, δεν λειτουργεί. Οπότε καλύτερα να μην προσπαθήσουμε να ζωγραφίσουμε με αυτόν τον τρόπο στο διάστημα. Για την κατασκευή μας θα χρειαστούμε σπάγκο, τα χρώματά μου τα οποία είναι διαλυτά σε νερό και τα έχω προσθέσει σε μπουκαλάκια, μία επιφάνεια ζωγραφικής, εφημερίδες ή κάποιο προστατευτικό χαρτόνι, εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ πέρα για να προστατεύσουμε την επιφάνεια πάνω στην οποία θα ζωγραφίσουμε. Είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε το εκρεμές μας. Ιδανικά, ένα εκρεμές αποτελείται από μια μάζα με σταθερό βάρος και ένα νήμα χωρίς βάρος. Αν αγνοηθεί η αντίσταση του αέρα και η μάζα μετακινηθεί λίγο από τη θέση ισορροπίας, το εκρεμές εκτελεί απλή αρμονική ταλάντωση με σταθερό πλάτος και περίοδο. Στην περίπτωση μας όμως ο σπάγκος έχει βάρος και δεν μπορεί να αγνοηθεί η αντίσταση του αέρα. Επιπλέον, το βάρος της μπογιάς μειώνεται συνεχώς καθώς αυτή ρέει. Επομένως, περιμένουμε ταλάντωση η οποία θα φθίνει σιγά σιγά όσο το δοχείο αδειάζει. Για βάση, το πιο απλό που μπορώ να σκεφτώ είναι να χρησιμοποιήσουμε δύο καρέκλες και να στερεώσουμε ανάμεσά τους ένα σκουπόξυλο. Στη μέση του σκουπόξυλου θα κρεμάσουμε το σπάγκο. Εγώ σας προτείνω αυτόν τον τρόπο, αλλά δεν είναι και μοναδικός. Εσείς μπορείτε να σκεφτείτε και να φτιάξετε τη βάση με το δικό σας τρόπο, ανάλογα με τα υλικά που διαθέτετε. Σημασία στην κατασκευή μας έχει να κρέμετε το δοχείο με την μπογιά ελεύθερο. Εγώ θα κρεμάσω το σπάγκο από το ταβάνι καθώς έχω αυτή τη δυνατότητα. Το επόμενο βασικό βήμα είναι να τοποθετήσουμε προστατευτικό όπως εφημερίδες γύρω από την περιοχή που θα δουλέψουμε για να μην λερώσουμε. Καλύτερα να μην κάνουμε τους δικούς μας έξαλλους. Έχω δέσει το σπάγκο από το ταβάνι και έχω τυλίξει και το μπουκάλι γύρω-γύρω και τώρα θέλω να κάνω την τρύπα στο καπάκι από το μπουκάλι για να ξεκινήσει να ρέει από εκεί η μπογιά. Θα χρησιμοποιήσω μία πινέζα και αφού έχουμε την τρύπα μας, ήρθε η ώρα να βάλουμε την μπογιά μας μέσα στο μπουκάλι. Κλείνουμε το μπουκάλι με το καπάκι και όταν το γυρίσουμε ανάποδα θα ξεκινήσει το εκρεμές μας. Σε περίπτωση που δεν έχουμε σταθερή ροή από την τρύπα στο καπάκι, μπορούμε να κάνουμε μία τρύπα στην κάτω πλευρά του μπουκαλιού όσο αυτό είναι ανάποδα για να βοηθήσει με τη ροή. Πριν ξεκινήσουμε τη ζωγραφική μας, ελέγχουμε μήπως χρειάζεται να προσθέσουμε νερό στην μπογιά, ώστε να είναι πιο ρευστή και να ρέει καλύτερα από το δοχείο. Αφού πραγματοποιήσουμε τον έλεγχό μας, θα δώσουμε όθηση στο δοχείο και θα το αφήσουμε ελεύθερο, ούτως ώστε να ξεκινήσει να ζωγραφίζει μέχρι να αδειάσει η μπογιά ή να σταματήσει να κινείται το εκρεμές. Πάμε να δημιουργήσουμε λοιπόν! Πιστεύω πως ήταν πολύ διασκεδαστική αυτή η διαδικασία. Σίγουρα υπάρχουν διάφορα κόλπα για να δοκιμάσετε και να πειραματιστείτε με τα μοτίβα. Οι ταλαντώσεις φαίνονται συναρπαστικές. Τι λέτε? Ποιος ξέρει και πόσα άλλα μοτίβα μπορούμε να δημιουργήσουμε. Να θυμάστε ότι το τελικό αποτέλεσμα εξαρτάται από το μήκος του νήματος, τη δύναμη της όθησης και τον τρόπο της όθησης. Εμπρός λοιπόν παιδιά, περιμένουμε και τις δικές σας καλλιτεχνικές δημιουργίες.